Η κυρία με τα μπρόκολα. Είμαι η Ήτρα Κέιν. Γιατί με τηλεοπτικά, τα είπαμε αυτά. Πρέπει να χτίσω την αυτοκρατορία μου. Και πού θα τη χτίσω? Πάνω στον μπρόκολο, τόσο έφαγα. Πιο έξαλλη από ποτέ. Και αποθεώστε τις καμπύλες μου. Φίλες, φίλοι, followers και haters, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ολότρελο επεισόδιο της κυρίας με τα μπρόκολα. Πιο έξαλλη από ποτέ. Ναι, η κυρία με τα μπρόκολα είναι και πάλι κοντά σας. Οκ, άργησε λίγο. Συγγνώμη, παιδιά, μεσολάβησε ένα Πάσχα. Είχαμε κάποιες δουλειές. Φάγαμε. Το ξεσκίσαμε, δεν το φοβηθήκαμε. Ζητώ συγγνώμη. Είχα τόσο στρες που έφυγα κάτι της παραπάνω. Με ταΐζετε και κάποιοι. Με μπουκώνετε. Δεν θέλετε να μου αφήσετε ησυχία. Θέλετε να χαλάσετε τη σιλουέτα μου. Με φθονείτε, με ζηλεύετε και θέλετε το κακό μου και με ταΐζετε. Και εγώ τι κάνω? Ανοίγω το στόμα μου και τερώ. Δεν το φοβάμαι. Τέλος πάντων, μετά από αυτό το μικρό παραλήρημα για να δικαιολογήσω ίσως κάποιο μαγουλάκι που να βλέπετε λίγο πιο τσουποτό, πιο φουσκωτό. Φάγαμε, παιδιά, φάγαμε. Ήτο το Πάσχα. Οκ, καθυστέρησα. Είμαι τώρα εδώ. Ήρθα, μη με σταυρώνετε άλλο. Γιατί έχετε στείλει πολλά μηνύματα ότι θα γίνει, ότι θα ανέβει καινούργιο επεισόδιο. Παιδιά, θέλω να καταλάβετε ότι είναι πολλές οι εργασίες. Φέτος έχουμε δώσει κάποιο πόνο. Ίσως έχουμε βάλει πολλά καρπούζια κάτω από την ίδια αμασχάλη και δεν έχει βγει πολύ καλό. Αλλά εντάξει. It is what it is. Λοιπόν, μετά το τελευταίο επεισόδιο που είχαμε κάνει για τα Red Flags, στο πρώτο ραντεβού που δώσατε τον πόνο της ζωής σας και ήταν τόσο καλά και μου στέλνατε κι άλλα με τα μηνύματα, δεν το φοβηθήκατε ούτε εκεί, γιατί πολύ ντραπήκατε να απαντήσετε όσες ερωτήσεις που είχα βάλει στο Instagram για να σας βγάλω σε επεισόδιο και μου τα στέλνετε μετά. Πολλά τα Red Flags. Μπορεί να κάνουμε και κάποιο άλλο επεισόδιο στο μέλλον. Να πούμε και άλλα πράγματα που μας προβληματίζουν, που μας συγκλονίζουν, που μας αποθούν και δεν θέλουμε να μπούμε σε μία σχέση με κάποιο άτομο. Τέλος πάντων, ήρθε όμως, παιδιά, ο καιρός, διότι το έχουμε συζητήσει τον κομμενικό, έχουμε συζητήσει το κοινωνικό-πολιτικό, το social media. Αυτό δεν σταματάει ποτέ, γιατί η ζωή μας είναι στα social media, το ξέρετε. Ήρθε η ώρα όμως λίγο να κάνουμε έτσι, να κάνουμε μια μικρή επιστροφή στις ρίζες και να θυμηθούμε η κυρία με τα μπρόκολα, από πού προέρχεται, ποια ήταν αυτή η κινητήριος δύναμη. Πω, τι ωραία που τα μιλάω σήμερα τα ελληνικά, κάτι έχω πάθει μέσα στην ίστα μου, μέσα στην παραζάλη. Θέλω έτσι, ναι, ας το σκεφτούμε ως demo, όπως λέγεται, ως πιλότο για κάποια εκπομπή, κάποιο πανέλ, κάποια θέση κεντρικιάς σε κάποιο μεγάλο κανάλι. Εντάξει, συνεχίζω. Κάνουμε μια επιστροφή λοιπόν στη ρίζα της κυρίας με τα μπρόκολα, γιατί όλο αυτό το χάος, όλο αυτό το παραλήρημα που σας αρέσει να παρακολουθείτε, ξεκίνησε από την ανάγκη μου και την ανάγκη σας, από ό,τι φάνηκε στην πορεία, να μιλήσουμε για θέματα του body positivity. Από εκεί ξεκινήσαμε, θυμάστε. Τι πω, έγινε ένα μπαμ αυτό, με αυτό το φοβερό κίνημα, θα έλεγε κανείς. Με αυτή τη φοβερή. Όχι, κίνημα, το καλέσω ως κίνημα. Το body positivity που ήρθε στη ζωή μας πριν κάποια χρόνια, ξέρω εγώ, λίγο πριν το 2020. Πότε ήρθε? 19, 18, 17, κάπου εκεί τέλος πάντων. Από το 2012 και μετά. Άρχισε ο κόσμος λίγο να μιλάει και κάπως να προβάλλονται κάποια πράγματα διαφορετικά, λίγο στα μέσα, να δίνεται χώρος και σε ανθρώπους που δεν ήταν κλαράκια, δεν ήταν τα σώματα κρεμάστρας, και το λέω με την πολύ καλή έννοια το κρεμάστρα, είναι αυτό το σώμα, τα έχουμε ξαναπεί, που ό,τι και να το πετάξεις πάνω θα σταθεί ωραία πάνω του. Δεν είμαστε όλοι σε αυτή την κατηγορία, τέλος πάντων. Και ξαφνικά αρχίσαμε να βλέπουμε στις πασαρέλες, στις τηλεοράσεις, στις μουσικές, στις βιομηχανίες ανθρώπους με άλλους σωματότυπους και να είναι ok. Με πολλά εισαγωγικά το ok, το ότι είχαν άλλο σωματότυπο. Αυτό λοιπόν έπεσε στα χεράκια μου τις προηγούμενες ημέρες ένα φοβερό άρθρο. Εγώ εδώ θα φρεξάρω, γιατί εκεί που κάνω το τελείωτο το scroll down, μπήκα και είδα ένα θέμα της καθημερινής, εντάξει, και είχε τον εξής τίτλο και εκεί με προβλημάτισε. Τα plus size μοντέλα κάθεσαν στον πάγκο και λέω κάτσε, εδώ έχει ζουμάκι, κάτσε λίγο να το διαβάσουμε και να το συζητήσουμε, διότι στα social media, όπου ζω κι εγώ μαζί με εσάς, παρατηρώ τον τελευταίο καιρό ότι όντως όλο αυτό το μπαμ που είχε γίνει, που υπήρχαν και καλλιτέχνες παρακολουθώ κυρίως, που μιλάγαν ανοιχτά γι' αυτό. Στην προηγούμενη σεζόν σας έχω κάνει 2-3 επεισοδιάκια για τη Λίζο, αυτή την pop star από τις Αμερικές, τη μαύρη που ήταν μια πολύ χοντρή κοπέλα. Εγώ θέλω λίγο να αποδαιμονοποιήσουμε και τη λέξη χοντρός. Είναι σαν να λέμε ψηλός κοντός, χοντρός αδύνατος, εντάξει, δεν το λέμε προσβλητικά. Ήταν μια χοντρή κοπέλα λοιπόν, η οποία superstar τώρα στη μουσική βιομηχανία, και το φλαουτό της, και έβγαινε και τις συναυλίες της έκανε και τα κολλητά της και τα παρτά της, και ξαφνικά βλέπαμε μια γυναίκα που κάποια χρόνια πριν θα λέγαμε πώς τολμάει αυτή να εμφανιστεί έτσι φορώντας κάτι τέτοιο, να βιώνει και το sexiness και να είναι και sexy, και είναι sexy,
Και κάπως λέγαμε, μια ευχάριστη αλλαγή με ένα pop είδωλο που δεν μοιάζει σωματικά ούτε με top models δεκαετίες του 90, ούτε με 12χρονο κορίτσι. Γιατί υπάρχουν και αυτό, δηλαδή κάποιοι είστε και τόσο αδύνατοι εκεί έξω που φαίνεστε και 30 χρόνια μικρότεροι. Τι να το κάνουμε και αυτό. Υπάρχει και αυτό. Τέλος πάντων, και ξαφνικά αυτό άρχισε να φεδίνει και ξαναβλέπουμε πάλι. Τώρα έχει γίνει μια μεγάλη έκρηξη με το θέμα του fitness. Θα πηγαίνω σήμερα από το ένα θέμα στο άλλο, σας το λέω να το ξέρετε, διότι τρικυμία εν κρανίο, τα γνωρίζετε. Μου έρχονται το ένα μετά το άλλο. Θα σας πηγαίνω και λίγο μέσω Λάρισσας, μέσω Λαμίας, μέσω Θεσσαλονίκης, μέσω Τουρκίας, δεν ξέρω. Θα γυρίζω όμως αυτό που θέλω να πω. Εγώ θα τα πω σήμερα όλα. Για να έχετε κι εσείς μετά να σχολιάσετε. Μπορεί κάποιοι να θέλετε να με βρίστε με. Δεν καταλαβαίνω, Χριστό. Προχωράμε. Λοιπόν. Έχει γίνει λοιπόν και αυτή η έκρηξη ξαφνικά από το body positivity, που φυσικά έχει υπάρξει τεράστια αντίσταση, γιατί βλέπουμε ανθρώπους να βγαίνουν μπροστά και στις πασαρέλες. Victoria's Secret είχαμε μιλήσει, που στους αγγέλους του Victoria's Secret είδαμε κοπέλες, είδαμε την Ashley Graham, τη θεότητα, που η απόλυτη θεότητα, αλλά πάλι ο μέσος χρήστης social media, δεν θα το περιορίσω μόνο στη χώρα μας, διότι αυτά τα βόδια, που τι μου φταίνουν τώρα και τα βόδια, μια χαραζοάκια είναι. Τέλος πάντων, αυτά τα βόδια θα επιμείνω, αυτά τα ρεδίκια, μπήκαν και εκεί να σχολιάσουν ότι ναι, μου πάει και αυτή η μωρή τώρα με όλη αυτή την κυταρίτιδα και πλασάρετε την παχυσαρκία και την αρρώστια. Άκου να σου πω, κούκλα μου. Άκου να σου πω, κουκλί μου. Το ότι ξαφνικά θα βλέπεις μπροστά στα φώτα της δημοσιότητας έναν άνθρωπο που ο σωματότυπός του είναι διαφορετικός από αυτό που έχει συνηθίσει, από αυτό που μπορεί να μας έχουν φορέσει, να μας έχουν πλασάρει ότι αυτό είναι το ωραίο και μόνο, κάποιος μέχρι ένα συγκεκριμένο αριθμό κιλών, και όποιος είναι παραπάνω ξαφνικά είναι πιο άσχημος, δεν του αξίζει να είναι μπροστά στα φώτα. Το ότι εσύ θα τον βλέπεις τον άνθρωπο, τι, θα σου ανοίξει η όρεξη, θα αρχίσεις να τρως, είναι σαν να σου λέει ο άλλος ότι θα σε μπουκώσει. Αν εσύ δεν θες να φας, δεν θα φας. Υπάρχουν όμως και πάρα πολλοί εκεί έξω που δεν είναι σε αυτά τα κιλά, δεν έχουν αυτό το σωματότυπο, δεν έχουν αυτή την εικόνα και υπάρχει κάθε δικαίωμα να μπορούν να δουν τον εαυτό τους στα μέσα. Αυτό ακριβώς είναι η συμπερίληψη. Η συμπερίληψη δεν σημαίνει ότι ξαφνικά σου προωθώ κάτι που σίγουρα θα σου κάνει κακό. Η συμπερίληψη είναι ότι όλοι έχουμε την ίδια αξία και έχουμε τις πιθανότητες να βρεθούμε μπροστά από τα φώτα, όχι τις πιθανότητες. Έχουμε κάθε δικαίωμα να βλέπουμε ανθρώπους που μοιάζουν με εμάς μπροστά στα φώτα, διότι κάτι άλλο είναι να προωθήσουν, δηλαδή ένα μοντέλο. Στην ουσία, να το πιάσουμε απλά, παιδιά. Το μοντέλο είναι εκεί για να σου δείξει κάποια ρούχα. Ένα outfit. Το μοντέλο λοιπόν δεν χρειάζεται απαραίτητος να είναι σε κάποια συγκεκριμένα κιλά. Βέβαια, από ό,τι διάβασα εδώ στο άρθρο, υπάρχει ένας φόβος ότι από εκεί που έγινε όλο αυτό το μπαμ με το body positivity, υπήρξε μεγάλη αντίσταση, γιατί πάντα σε όλες τις μεγάλες αλλαγές σε τούτο τον πλανήτη, δεν θα το περιορίσω στη χώρα μας, που εντάξει, την έχω βρήσει πολύ, έχει τα δεινά της, ναι. Όσο με πληγώνει, τόσο με πορώνει για κάποιο λόγο. Εδώ θα γίνουμε αναθεράπη. Να το τονίσουμε και λάθος, δεν τα λέμε και αυτά. Είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Διότι ξαφνικά διαβάζω εδώ ότι και στην εβδομάδα μόδες στο Παρίσι, δεν ξέρω πού είναι, γιατί είμαι αυτή η βλάχα και πάω να το παίξω το ρέξιμνη και δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων, στις εβδομάδες μόδας, οπουδήποτε έχει σε τούτο τον κόσμο, ξαφνικά έχει μειωθεί σημαντικά ο αριθμός των plus size μοντέλων. Και το άρθρο εδώ το συνδέει ότι μήπως έχει να κάνει και με αυτή τη μεγάλη έκρηξη που έχει γίνει τελευταίο χρόνο σίγουρα, άντε θα πω 2 χρόνια, με αυτό το σκεύασμα, με αυτό το φάρμακο που ανάθεμα και αν ξέρω πώς τονίζεται. Ο Ζεμπίκ, Μπουμπουμπίκ, αυτό το φάρμακο λοιπόν που όλοι έχουμε διαβάσει γι' αυτό, που έγινε γνωστό ότι στην ουσία είναι ένα φάρμακο για διαβητικούς, αλλά βοηθάει πάρα πολύ στην απώλεια κιλών και έχουν πέσει, το μισό Hollywood έχει πέσει με τα μούτρα, βασικά παγκοσμίως έχουν πέσει όλοι με τα μούτρα, όσοι έχουν πρόσβαση σε αυτό δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει, απορώ με τον εαυτό μου που δεν το έχω γκουγκλάρει, διότι δεν βγάζω τώρα την ουρίτσα μου και την κολάθρα μου απ' έξω, είμαι ένας άνθρωπος που ό,τι του πεις ότι υπάρχει κάτι θαυματουργό με το οποίο θα χάσεις κιλάκια, το ψάχνει. Αυτό για κάποιο λόγο με έπιασε μια ταραχή, με έπιασε μια φοβία ότι μπορεί να κάνω μαλαικία, ότι εντάξει, είναι κάτι για διαβητικούς. Μην έχουμε και καμιά παρενέργεια τώρα και μείνουμε στον τόπο επειδή θέλαμε να χάσουμε 5 κιλά. Δηλαδή προτιμώ να πάω να κάνω λοιπόν αναρρόφηση. Που ούτε για αυτή δεν έχω τα λεφτά, κατάλαβες, γιατί τα έχω ρωτήσει. Θα σου πω εγώ. Λοιπόν, αναρρόφηση, παιδιά.
Στην καλύτερη περίπτωση θέλει 3.500, που δεν ξέρεις, μπορεί να πας και σε χασάπι. Θα σου πω εγώ, με γιατρό που μίλησα, που έχω κάνει το θέμα μου εδώ, τα έχουμε πει σε άλλο επεισόδιο, και πει, γιατρέ, το φτιάξαμε το βυζάκι. Με την κυλίτσα, με αυτή τη μόνιμη εγκυμοσύνη 4 μηνών που έχω τα τελευταία 20 χρόνια. Τι μπορούμε να κάνουμε? Και ό,τι μου λέει, ξέρεις τι, αυτό μπορεί να το κάνω, θα γίνει έτσι, μου έδειξε φωτογραφίες εκεί από άλλα περιστατικά, άλλες πελάσεις, αλλά το κόστος είναι 5.000. Να σου πω κάτι. Αυτά τα 5.000 προτιμώ να τα κάνω ένα ταξίδι. Όχι ταξίδι, προτιμώ να τα κάνω μασούρι. Όχι μασούρι, προτιμώ να τα κάνω σουβλάκια. Μα την Παναγία, προτιμώ να τα φάω σουβλάκια παρά να τα δώσω για να φύγει το τσιτσί από την κοιλιά μου. Θα παλέψω με αυτό το τσιτσί και αν φύγει έφυγε, αν δεν φύγει δεν έφυγε. Δεν πειράζει, παιδιά, τη διαταραχούλα μας την έχουμε, είμαστε διαγνωσμένοι, θα ζούμε με αυτή τη διαταραχούλα. Να είμαστε καλά, να πορευόμαστε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν κρίνω σε καμία περίπτωση οποιονδήποτε αποφασίσει είτε να πάρει αυτό το σκεύασμα, μπράβο του, εγώ είμαι κότα. Εγώ χαίζομαι, δεν θέλω να το πάρω. Φοβούμαι αν δεν κατέβει κάποιος, δεν έρθει εδώ κάποιος γιατρός, specialist να μου πει κουκλά μου πάρτο, δεν θα πάθεις τίποτα. Θα χάσετε και θα το πάρω. Ενέσιμο, θα το καρφώσω στο μάτι, δεν με νοιάζει, θα το καρφώσω οπουδήποτε. Να φύγει, καταλαβαίνετε. Δεν είναι εδώ, δεν θα κρίνουμε. Δεν θα κρίνουμε επίσης κανέναν που έχει καταφύγει στην λύση της επέμβασης για θέματα κιλών, επαχυσαρκίας, δεν ξέρω πώς λέγεται τέλος πάντων. Για να δυνατήσει. Κάνει την επέμβαση. Που μικραίνει δαχτυλίδι, κόβουν το στομάχι, μανίκι, δεν ξέρω πώς λέγονται. Υπάρχουν διάφορα τέτοια. Δεν τα έχω ψάξει. Λυπάμαι πάρα πολύ τώρα. Μιλάω ως άσχετη, ως αθώα ψυχούλα, ως τρίτος άνθρωπος που το λέω απ' έξω. Δεν θα το κρίνω. Ο καθένας θα κάνει ό,τι γουστάρει για να είναι καλά με τον εαυτό του, να γουστάρει με την πάρτη του, να απαλλαγεί από αυτό το δαιμόνι που είναι σοβαρό δαιμόνι, το θέμα του φαγητού και της εικόνας του σώματος. Όμως λοιπόν, επειδή γίνει όλο αυτό το μπαμ, όπως σας έλεγα, γιατί σας το είπα, θα φεύγω, θα γυρίζω, θέλω να με παρακολουθείτε, θέλω να είστε εδώ συγκεντρωμένοι, γιατί η κοπέλα δεν μπορεί, είναι άϊπνοι μέρες τώρα. Λοιπόν, επειδή λοιπόν έχει γίνει αυτό το μπαμ με το Zempic και έχουν πέσει όλοι με τα μούτρα και βλέπουμε και πάρα πολλές, είναι πολλές οι Hollywoodianές που παρακολουθώ. Παρακολουθώ τον κύκλο μου στην αντίπερα όχθη του Ατλαντικού, οι οποίες το έχουν πει ανοιχτά ότι ναι, εγώ έχω πάρει αυτό το φαρμακάκι και έχουν εμφανιστεί ξαφνικά σαν να έχουν μπει. Και μπράβο, είναι και άλλες που, ρε παιδί μου, δεν έχει ο καθένας, είναι υποχρεωμένος που πει κανείς πόσα δυνάτησε. Sorry κιόλας δηλαδή, γιατί νομίζουμε ότι επειδή έχουμε μια πρόσβαση στα social media όλων, ότι έχουμε και κάποιο δικαίωμα και έχουμε κάποια απέτηση να μας πει όλος, ναι, τι έχεις κάνει. Γιατί. Δηλαδή είναι τόσο δύσκολο να του πεις μπράβο που τα κατάφερες και ζήτω σου και μακάρι να μπορούσα κι εγώ. Εγώ έχω το σκάλωμα να κάθομαι και να βλέπω. Μιλάμε τώρα, επειδή έχω μπει στο χώρο του fitness πολύ δυναμικά φέτος. Μιλάμε, έχει πάει το personal training. Αν οι γυμναστές. Κωνσταντίνε και Πέτρο, σε εσάς απευθύνομαι. Δεν θα το δείτε αυτό το επεισόδιο, αλλά θα σας πιέσω να το δείτε. Είστε ο μόνος λόγος που σηκώνομαι και έρχομαι να γυμναστώ. Διότι όταν βλέπεις αυτά τα δύο μπουμπούκια, αυτά τα κορμιά και αυτά τα χαμόγελα και αυτά τα άξια παιδιά, γιατί είστε και ωραία παρέα από το κερατό μου, ναι, θα πάω να γυμναστώ. Είναι ένα κίνητρο. Ξέρεις τι άλλο μου δίνει το κίνητρο? Κάθομαι και βλέπω εγώ εδώ τώρα στο Instagram, στο TikTok, success stories of weight loss and fitness. Διότι βλέπω την κάθε κατακαημένη, όχι απαραίτητος ότι ξεκίνησε γυμναστική και έχασε 50 κιλά. Μ' αρέσει να βλέπω, ρε παιδί μου, το κορμί που ήταν λίγο πλαδαρό, είχε λίγο κατακάτσι, ήταν λίγο κουρασμένο από τη ζωή και ξαφνικά έχει αποκτήσει μία δύναμη, μία πόρωση, μία ευεξία, ένα καθετής. Κάθομαι και βλέπω αυτά. Εμένα αυτό είναι το κίνητρό μου. Οκ, εμένα με βοηθάει αυτό. Άλλος μπορεί με αυτό να μην βοηθιέται. Να θέλει να πάρει το φαρμακάκι του. Να το πάρει. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ξαφνικά ήταν μία μπαρούφα και μία φούσκα όλο το θέμα του body positivity. Διότι θα το ξαναπώ, θα μαλλιάσει η γλώσσα μου, το έχω πει σε προηγούμενα επεισόδια. Το έχω πει σε παρέες που έχω βρεθεί. Το έχω πει σε συνεντεύξεις. Γενικά γίνομαι κουραστική και μου αρέσει. Και για να είστε κι εσείς όταν με παρακολουθείτε, έχετε κι εσείς το πρόβλημά σας. Σας αρέσει κι εσείς που γίνομαι κουραστική. Λοιπόν, body positivity δεν σημαίνει ότι προωθώ την παχυσαρκία. Προωθώ την κακή υγεία. Προωθώ το να τρέφεσαι κάνοντας κακό στον εαυτό. Δεν το προωθώ αυτό. Το body positivity σημαίνει ότι πλέον υπάρχει η ελευθερία και η ανοιχτή αγκαλιά και η φροντίδα και η άνεση, το safe space, να πει ο άλλος τον αγώνα του.
το πώς αντιμετωπίζει όλο αυτό. Μπορεί ο άλλος να θέλει να σου μιλήσει ότι, να σου πω κάτι, έχω πρόβλημα, ρε παιδί μου. Έχω την τάδε διατροφική διαταραχή. Έχω ένα σκάλωμα και θέλω να τρώω σαν το βούι, ρε παιδιά. Συγγνώμη, να το πούμε και ανοιχτά. Είναι στιγμές που θες να τρώω σαν το βούι. Τι να κάνουμε. Ναι, έχω την άνεση να το πω αυτό. Να μην πρέπει να κρυθώ για όλο αυτό και ότι, ναι, είτε στο 1,80 και 40 κιλά, είτε στο 1,80 και 140-240 κιλά, και τα δύο είναι όμορφα. Μπορεί εσένα να μη σ' αρέσει, να σ' αρέσει ένα από τα δύο. Δεν σημαίνει ότι το άλλο δεν είναι όμορφο. Είναι όμορφο για κάποιον άλλον. Εντάξει. Body positivity είναι αυτό. Να αγαπάς το σώμα σου και να το αποδέχεσαι και να επικοινωνείς για τα θέματά σου. Εγώ έτσι το σκέφτομαι, έτσι. Σε ό,τι κιλάκι αν είναι. Και δεν είναι και μόνο θέμα κιλών. Body positivity, παιδιά, πιάνει και όλα. Πιάνει και το κομμάτι της αναπηρίας. Συγγνώμη, γιατί και αυτό το ξεχνάμε ξαφνικά. Γιατί. Όχι, οτιδήποτε έχει να κάνει με το σώμα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με το σώμα είναι ότι πρέπει να υπάρχει η ορατότητα και η αποδοχή και η αγάπη του εαυτού, όπως και αν είναι αυτός. Δεν θα γεννηθούμε όλοι κουκλάκια ζωγραφιστά. Επίσης, αν κάποιος επιλέξει να γίνει με άλλο τρόπο κουκλάκι ζωγραφιστό, μπράβο του, και αυτό, body positivity, και για τους ανθρώπους που έχουν πειράξει κάτι γιατί δεν τους άρεσε τον εαυτό τους και το φτιάξανε. Γαμό. Ζήτω, μπράβο, και αυτοί έχουν δικαίωμα να υπάρχουν εκεί έξω και να βλέπουν και τον εαυτό τους κάπου στα μέσα, θα μου πείτε τώρα. Με το plastic fantastic που κάναμε και ότι είναι εκεί στα μέσα, βλέπουμε συνέχεια ανθρώπους που έχουν κάνει πλαστική. Ναι, και βλέπεις ανθρώπους που έχουν πλαστική. Ήρθε κανείς με το στανιό και σου είπε, έλα να κάνεις και εσύ πλαστική. Δηλαδή την ίδια παπάντζα είναι αυτή που λέει ότι προωθεί την παχυσαρκία. Πού προωθεί την παχυσαρκία? Το ότι θα δω μια κοπέλα, έναν άντρα, ο οποίος είναι χοντρός, να ζει την καυλοσύνη, να ζει την επιτυχία και να έχει και αυτός πρόσβαση στα πάντα που έχουν όλοι οι όμορφοι. Θα πάει να πει ότι με προωθεί την παχυσαρκία. Άμα θέλω να φάω, θα φάω, παιδιά. Δεν ήρθε και να μου το βάλει με το ζόρι στο στόμα. Δηλαδή, ήμαρτον. Εντάξει. Λοιπόν, θέλω λίγο να συνέλθουμε. Αλλά από την άλλη, πάω και στο άλλο θεματάκι. Που βλέπουμε, ξέρω εγώ, success stories εκεί, και αυτός έχασε αυτά τα κιλά, και αυτός τα κατάφερε έτσι, και μπράβο, και δείτε τη μεγάλη του αλλαγή. Γιατί μέσα σε όλο αυτό τον αλγόριθμο που εκθιάζω, που τον έχω φτιάξει πάρα πολύ ωραία στα social media μου και μου βγάζει πολύ ωραία θέματα, κάπου όμως εκεί δεν μπορώ να γλιτώσω από κάτι site τύπου. Το τρελό κουνέλι. Κάτι τέτοια κουλά ονόματα που σου λέει σοκ. Δείτε το πριν και μετά τη στάδε. Δείτε το πριν και μετά του τα έχασε άπειρα κιλά. Μου πέταξε τις προάλλες ένα άρθρο. Όχι, θα το πω εδώ μεταξύ. Και πίνουμε καφέ. Την Έλληνα Πανοπούλου, παιδιά, τη θυμόμαστε όλοι. Λοιπόν, Έλληνα Πανοπούλου. Η ηθοποιός, κομική ηθοποιός, και αυτό με το μακρύ το ξαρτό το μαλλί. Εγώ τη θυμάμαι, δεν ξέρω πώς, γιατί μόλις 24, αλλά στα 90's είχε μια πρωινή εκπομπή κάποια στιγμή. Έχει κάνει και πρωινάδικο με Σοφία Βόσου. Τι θύμισες τώρα, μου ήρθανε, Χριστέ μου. Λοιπόν, αυτή η γυναίκα, η Έλληνα Πανοπούλου, ήταν πάντα. Ρε παιδιά, εγώ δεν τη θεωρούσα και ποτέ χοντρή. Ήταν μια υπέρβαρη γυναίκα. Είχε και ένα περίεργο σωματότυπο, γιατί τα είχε λίγο όλα στη λεκάνη. Είχε αυτό το γνήσιο μεσογειακό, που ήταν μεγάλη η περιφέρεια. Τέλος πάντων. Και κάποια στιγμή αυτή αδυνάτησε πάρα πολύ. Το κάποια στιγμή αυτή αδυνάτησε μπορεί να είναι και πριν 10 χρόνια, έτσι. Έμενε αυτό ένα τέτοιο site αντίστοιχο τύπου τρελό κουνέλι. Μου σκασε προχθές ένα άρθρο ότι καλά, δείτε στην σοκαριστική μεγάλη αλλαγή, πώς έχασε τα κιλά. Λοιπόν. Άσχετη, μπορεί κάποιος να μην το έχει δει τώρα όλα αυτά τα χρόνια, να μην ήξερε αυτή την άχρηστη πληροφορία από την ελληνική showbiz που ήξερα εγώ. Μπαίνω και βλέπω τα σχόλια, παιδιά. Το αγαπημένο μου χόμπι. Για να πιάω τον παλμό, για να μου γυρίσει το μάτι να τρελαίνομαι, να έχω θέματα μετανόφου να τα αναλύσω εδώ, καταλάβατε. Είναι έρευνα, παιδιά, είναι έρευνα όλη αυτή για το podcast. Το πόσοι από κάτω. Δεν βρέθηκε ένας άνθρωπος να πει, παιδιά, κούκλα και πριν. Κούκλα και τώρα, ας πούμε. Καλά, αυτό τώρα είναι επιστημονική φαντασία. Να το πει κάποιος ότι κούκλα και όταν ήταν με τα παραπάνω κιλά, κούκλα και τώρα που τα έχασε. Όχι. Γράψανε ότι δεν της πάει καθόλου γιατί έχει κρεμάσει. Ναι, ρε παιδιά, αλλά όταν πριν που τη θεωρούσατε χοντρή, την κράσατε γιατί ήταν χοντρή. Ξαφνικά δυνατή, τώρα δεν της πάει καθόλου γιατί έχει κρεμάσει. Άλλος έγραψε, σιγά μην το κατάφερε όλο αυτό, γιατί το άρθρο έλεγε ότι είπε η γυναίκα ότι δεν άλλαξε στην ουσία κάτι στη ζωή της ιδιαίτερο διατροφικά. Και ότι απλά συνειδητοποίησε ότι πρέπει να περπατάει. Και έβαλε το περπάτημα στη ζωή της. Για έναν άνθρωπο που μπορεί να μην περπατάει ποτέ. Ξαφνικά να περπατάει 10.000 βήματα και 20.000 βήματα τη μέρα. Ναι, ρε φίλε, θα χάσει. Θα χάσει και μπράβο του. Όπως θέλει να τα χάσει ο καθένας. Χαίστηκα, δεν με νοιάζει καθόλου. Ναι, σιγά μην το έκανε αυτό τώρα μόνο με το περπάτημα. Κάποιο έπεσε και αυτή στα χάπια και στα φάρμακα. Ναι, και να πέσει στα χάπια. Ποιο το πρόβλημά σου? Τι σε απασχολεί εσένα, κούκλα μου.
Τι πρόβλημα υπάρχει? Θέλει να το πάρει, σου λέω. Άμα έρθει εμένα γιατρός και μου πει πάρε αυτό, δεν θα πάθεις τίποτα. Και θα χάσει τα κιλά. Στο μάτι ρε θα την κάνω την ένεση. Θα καρφώνω κάθε μέρα τα μάτια μου. Χέστηκα. Ας αδυνατήσει ο καθένας όπως θέλει. Το βλέπουμε, το έχω δει σε πάρα πολλές περιπτώσεις εκεί έξω. Και θα ξαναφέρω τη Λίζο. Τη φιλενάδα μου που κάποια μέρα δηλαδή να σε γνωρίσω, μωρή Λίζο. Σε έχω αναφέρει σε τόσα επεισόδια στο podcast. Η οποία 2 χρόνια τώρα έχει ψηλοαποσυρθεί από τα μουσικά δρόμενα και ανέβαζε, γιατί την παρακολουθώ την ακολουθώ ρε παιδί μου στο Instagram. Και ανέβαζε ρε παιδί μου κάθε μέρα που έκανε τη γυμναστική της. Είχε πάει ένα ταξίδι πολλούς μήνες κάπου στην Ασία, δεν θυμάμαι, κάτι τύπου Μπαλί, κάτι τέτοιο ρε παιδί μου. Ότι έκανε τους διαλογισμούς της, ότι είχε έρθει σε μία νέα επαφή με τον εαυτό της μπουρουμπουρου και έδειχνε το weight loss journey της, δηλαδή το ταξίδι στο αδυνάτισμα. Γυμνάζεται, νομίζω έχει γίνει vegan, έδειχνε τα smoothies που έφτιαχνε και αυτά, ξέρω εγώ τι έτρωγε η μπουρου. Έχει αποκτήσει μια άλλη σχέση με το φαγητό και με το σώμα της. Okay. Και έχει αδυνατήσει μέσα σε 2 χρόνια, έτσι. Και τώρα έκανε μια επανεμφάνιση σε διάφορα, δεν ξέρω αυτά, Met Gala, σκατά, Μγκάλα, φατά, σκατά. Ό,τι κάτι στο Hollywood τέλος πάντων. Στα events εμφανίστηκε, εμφανώς αδυνατισμένη. Ανοίγω τα σχόλια. Αγαπημένο χόμπι, τα είπαμε, τα ξαναλέμε. Αχ, Θεέ μου, σε τούτη τη ζωή. Δεν μπορείς. Είσαι χοντρός, σε κράζουν. Αδυνατίζεις. Δεν θα σου αναγνωρίσει κανείς ότι είναι μελέκα. Μπράβο. Από εκεί που προωθεί την παχυσαρκία και είναι κακό να έχουμε αυτή την κοπέλα να την έχουμε κάνει popstar και νούμερο 1 και να είναι παντού στα μέσα γιατί είναι μια χοντρή και μαϊδιάζει. Τα έχω διαβάσει όλα αυτά, έτσι. Τα έχω διαβάσει, δεν τα λέω από το κεφάλι μου. Και μαϊδιάζει και για όνομα του Θεού και κάνει κακό στην υγεία της και θα πεθάνει από καρδιά. Αδυνατίζει. Μέσα σε 2 χρόνια η κοπέλα αδυνατίζει. Δεν εμφανίστηκε ξαφνικά Αριάνα Γκράντε. Αδυνάτησε όμως. Εντάξει, σίγουρα το κάνει πήρε ο Ozempic. Σίγουρα. Το Ozempic τελικά λειτουργεί. Και πρέπει να βγουν από κάτω μετά οι άλλοι, οι πολεμιστές, οι fans της, οι warriors και να πούνε όχι, και τόσα χρόνια το παλεύει και. Και λες, έχει πλάκα η φάση εκεί στα comments, τσακώνεστε όλοι μεταξύ σας τώρα για το ποιος έχει δει και ποιος δεν έχει. Το ότι αυτό το γράφετε κάτω, ας πούμε, από μια φωτογραφία της συγκεκριμένης κοπέλας στο Instagram. Περνάει ποτέ από το μυαλό μου ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί και να τα δει. Αυτά τα σχόλια. Δηλαδή, έχουμε τέτοιο μένος και τέτοια ανάγκη να τον ξεφτυλίσουμε σε όποια φάση και αν είναι. Οπότε, τελικά το body positivity σας ενοχλεί τόσο πολύ, σας ενοχλεί όλους, ίσως γι' αυτό ξεφουσκώνει, που εγώ δεν θεωρώ ότι ξεφουσκώνει, διότι είναι στο χέρι μας ο καθένας να το υπερασπιστεί και να διεκδικήσει τη θέση του για να παραμείνει εκεί. Ναι, μπορεί στα μέσα να έχει ξεφουσκώσει, γιατί δεν έχει και πολύ φάση πια και δεν μας πολύ νοιάζει, γιατί παιδιά, βλέπετε τώρα τι ζούμε, σκότος και έρευος, κατήλα. Βοθρίλα, αλλά όχι. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να αντισταθούμε. Body positivity. Θα είμαι εδώ μέχρι να πεθάνω. Γιατί αυτό εμένα με κάνει καλά. Και όχι μόνο εμένα κάνει καλά. Και όλους όσους έχουμε παλέψει και παλεύουμε και θα παλεύουμε μέχρι να φύγουμε από το μάτι του κόσμο. Εγώ το πήρα απόφαση. Άμα παιδιά, άπαξ και την έχεις τη διατροφική διαταραχούλα, δεν θα φύγει. Μαθαίνεις να τη διαχειρίζεσαι. Ναι. Μαθαίνεις να ζεις με αυτό. Ναι. Μπορείς να φτάσει στο σημείο που. Τι να πω, ρε παιδί μου, δεν χρειάζεται όλοι να έχουμε σοβαρό θέμα ψυχικής υγείας με αυτό. Προσπαθούμε να το διαχειριστούμε και να το παλέψουμε. Εντάξει. Και να υπάρχει το body positivity εκεί έξω και να μιλάμε γι' αυτό και να είναι αποδεκτό. Κάποιος μας βοηθάει. Και πιστέψτε με, είμαστε πάρα πολλοί. Γιατί πιστεύω ότι ακόμα και οι άνθρωποι αυτοί που μπαίνουν και γράφουν αυτά τα σάπια σχόλια. Και τίποτα δεν σου αρέσει και όλα πρέπει να τα κρίνεις και δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο, τέτοια ανάγκη. Είμαι σίγουρη ότι και εσύ αντιμετωπίζεις αντίστοιχα θέματα με το σωματάκι σου. Διότι ένα άλλο trend που εκτιμώ πάρα πολύ στα social media, που κάνουν διάφοροι λογαριασμοί, που μπαίνουν, ξέρω εγώ, στο Instagram με μιας πάρα πολύ διάσημης, που το είδα πρόσφατα, μια κοπέλα είχε ανεβάσει, κάνει κάτι αντίστοιχο, μια δημοσίευση της Dua Lipa και μετά σε βίντεο είχε βάλει τα σχόλια που έχει από κάτω και ποιοι έχουν κάνει αυτά τα σχόλια. Δηλαδή να δούμε και τη φωτογραφία τους. Το τι σχόλιο υπήρχε για την Dua Lipa τώρα που τη φθονώ θανάσιμα. Δηλαδή θέλω να κάνω τη ζωή της. Πιστεύω ότι ζει τη ζωή που μου άξιζε και κάπως δεν τη ζω. Να τα λέμε και αυτά, οκ. Η Dua Lipa αντικειμενικά είναι μια κούκλα. Δεν σου αρέσει εσένα, δεν γουστάρεις, δεν έμπαινες, μη σώσεις. Δεν θα μπεις έτσι κι αλλιώς. Να τα λέμε και αυτά. Αλλά δεν μπορούμε τώρα να τρελαθούμε και να πούμε ότι δεν είναι ωραία κοπέλα. Είναι μια εμφανίσιμη κοπέλα. Να μην την πούμε κουκλάρα, μη σας ταράξω κι όλους. Το τι γράφαν από κάτω, το ότι καλά, πώς είναι έτσι, καλά, ούτε καν, δεν βλέπετε, πω Χριστέ μου, πείτε της να πάει να κρυφτεί. Και βγάζαν τις φωτογραφίες των ανθρώπων, η πλειοψηφία άντρες που λες, ρε φίλε, εντάξει, λυπάμαι τώρα, δεν θέλω να γίνω κι εγώ τέτοιος άνθρωπος, αλλά έχεις αδικηθεί από τη φύση, από ό,τι φαίνεται. Για κάποιον θα είσαι ο πιο όμορφος.
Ξέρω εγώ. Αλλά λίγο να βλέπουμε και πού απευθυνόμεθα. Όταν δεν μπορώ τώρα δηλαδή, βλέπουμε κάποιον άνθρωπο που κάνει έναν αγώνα με το σώμα του, με την εικόνα του και να είναι εκεί και να προσπαθεί να τον αγαπήσει και να μπαίνει κάποιο που. Αγάπη μου, ήδη από τη φωτογραφία σου καταλαβαίνω ότι συχαίνεσαι τον ίδιο στον εαυτό, συχαίνεσαι την πέτσα σου. Μην μπει τίποτα. Αν δεν μπορεί να εμψυχώσεις και να προωθήσεις τον άλλον, να τον υποστηρίξεις και να είσαι υποστηρικτικός και να πεις ή να τον βάλεις και σαν παράδειγμα ότι ρε φίλε, εμένα με βοηθάει και αυτό ρε παιδιά. Θα δω κάποιον που ήταν σε χειρότερη κατάσταση από ότι εγώ σωματικά θεωρώ να έχει καταφέρει κάτι που εγώ δεν μπορώ. Εγώ μπορώ να θέλω να σκέφτομαι ότι θέλω να χάσω 10 κιλά και βλέπω κοπέλες που λένε εγώ έχω χάσει 70 κιλά. Εμένα αυτό μου δίνει ένα κουράγιο. Μπορεί να τη φθονώ βαθιά μέσα μου, να τη συχαίνομαι, μπορεί και κάποια να τη συχαίνομαι και να λέω δεν θα μπορώ να γράψω, άι μωρή ψόφα. Άι μωρή, εντάξει, πώς το κατάφερε. Μη λυσάτε τόσο. Μην το τα λύσακά σας. Ζαλίστηκα και μόνο που τα είπα όλα αυτά. Με έχει πιάσει μία ημικρανία. Δεν ξέρω, μπορεί να ζάλισα και εσάς. Αλλά θεωρώ ότι ήταν αναγκαία αυτή η παρέμβαση. Έπρεπε να υποστηρίξω για άλλη μια φορά το κίνημα του body positivity. Γιατί body positivity μέχρι να σβήσει ο ήλιος. We've got to stay body positive. Do you understand? Όπως και να είναι το σώμα σου, ξέρω, το ζω καθημερινά, παιδιά. Το ζω όλη μου τη ζωή και τα 24 χρόνια. Plus, που ζω, είναι τεράστιος αγώνας, παιδιά. Είναι τεράστιος αγώνας, το καταλαβαίνω. Υπερασπιστείτε το. Και εσείς που έχετε πρόβλημα τόσο πολύ με αυτό, κάντε μια ενδοσκόπηση. Δεν κάνετε μια ενδοσκόπηση, βγάλτε απλά το σκασμό. Τα είπαμε, τα συμφωνήσαμε. Μπορείτε απλά να το βουλώσετε, προχωράτε τη ζωή σας παρακάτω. Δεν είστε υποχρεωμένοι να μπαίνετε σε κανένα social media, δεν είστε υποχρεωμένοι να λέτε τίποτα από όλη αυτή τη σκατήλα σαπίλα. Και κάποια στιγμή, επιτέλους, καταλάβουμε ότι όλοι είμαστε άνθρωποι και. Ρε φίλε, ποια η τόση ανάγκη σου για κάποιον που δεν έχει καμία σχέση με σένα και δεν επηρεάζει σε τίποτα τη ζωή σου, πρέπει εσύ να του κεράσεις όλο αυτό το σκατό, αυτό τον οχετό και όχι. Και να τον κρίνεις. Okay. Αυτά είχα να πω. Δεν είναι παθέ εξαλωσύνη, μάλλον επειδή διστάζω. Με έπιασε και η μικρανία. Καταλάβεις, με έχει πιάσει μια θλίψη. Θλίψη. Πώς μου έχει πέσει το ζάχαρο. Πώς πρέπει να φάω κάτι διέτης. Γιατί δεν πιάνατε την μπουγάτσα που μόλις έφαγα, την έχω κάψει ήδη, να τα λέμε και αυτά. Λοιπόν, αγαπημένα μου πλάσματα, μέχρι το επόμενο επεισόδιο που θα είναι πιο ανοιξιάτικο. Γιατί πλέον τι καιρός είναι αυτός, δεν μπορώ να τον παλέψω. Εντάξει, όλα τα άκυρα σήμερα τα είπα. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, λοιπόν, θέλω να μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι. Δεν θέλω να ξεχνάτε. Subscribe, καμπανάκι, για να ενημερώνεστε για το πότε θα ανέβει το καινούριο επεισόδιο. Πάτε στο Instagram η κυρία με τα μπρόκολα, όλα με το μπρόκολα MP, όχι BMP. Κάνετε follow, στείλτε θέματα, ανεβαίνουν εκεί πέρα stories, κάνω ερωτήσεις, απαντήστε, βοηθήστε λίγο τη θεματική εδώ πέρα. Έχουμε θέμα, δηλαδή ένα μυαλό, χειμώνα, καλοκαίρι δεν την παλεύω, βοηθήστε λίγο, βοηθήστε. Και Spotify 5 αστεράκια και ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο. Πάρα πολύ σύντομα, δεν ξέρω πότε θα είναι αυτό, σε 15 μέρες βρε, μην είστε χαζά, δεν έχουμε πάλι Πασχαλιά. Τα είπαμε. Φιλάκια, bye!